Γεια σας παιδες και καλώς ορίσατε σε κάτι κινητά που θα τα ανοίγουμε και θα βλέπετε αν λειτουργούν ή όχι. Phone collection δηλαδή. Μερικά λειτουργούν και μερικά όχι. Άντε, πάμε να τις ξεκινήσουμε. Πρώτο απ' όλα είναι αυτό το Xiaomi Mi A2 Lite. Δουλεύει πολύ καλά. Είναι από το λειτουργικό σύστημα Android One, τρέχει Android 10. Λειτουργεί. Το επόμενο είναι αυτό το Vodafone 785. Λειτουργεί και αυτό, αλλά δεν έχει μπαταρία, τελείωσε. Το επόμενο είναι αυτό το Samsung, ούτε αυτό δεν λειτουργεί. Samsung τι... Λοιπόν, GTE 1190. Αυτό θέλει και έλεγχο του πιν. Αυτό το κινητό δεν λειτουργεί. Δεν. Το επόμενο είναι αυτό, όχι, μπερδεύτηκα. Αυτό το LG, όχι. LG GT505. Δεν λειτουργεί, αλλά λοιπόν έχει και πένα αυτό. Άντε, μια στιγμή. Λοιπόν, άτε και η πένα του. Το τηλέφωνο δεν λειτουργεί. Τώρα να το κλείσουμε μια στιγμή. Λοιπόν, την έβαλα την πένα στη θέση της. Ορίστε εδώ. Επόμενο, ας το κλείσουμε αυτό. Το επόμενο είναι αυτό το Samsung Galaxy Y Young. Λειτουργούσε παλιά, αλλά τώρα όχι πια. Όταν το ανοίγεις, ανοίγω-σβήνει. Μετά από 5 δεύτερα σβήνει. Δεν λειτουργεί πια. Αυτό, το επόμενο είναι Samsung Galaxy A20s. Δεν έχει οθόνη, λείπει η οθόνη το επειδή το κατέστρεφα με ένα φίλο μου. Ούτε αυτό δεν λειτουργεί πια. Παλιά λειτουργούσε. Το επόμενο είναι αυτό το Sony Ericsson. Λοιπόν, μοντέλο W302. Δεν λειτουργεί ούτε αυτό. Τι να κάνουμε. Το επόμενο είναι αυτό το Alcatel 205 1D. Όχι, είναι 205 1D. Αυτό λειτουργεί, αλλά δεν έχει μπαταρία. Λείπει η μπαταρία του και έχει χαμηλή μπαταρία. Μόνο ένα είναι αναμένο. Λυπάμαι, παιδιά. Λοιπόν, το επόμενο είναι αυτό το Panasonic μοντέλο EBH70. Ούτε αυτό δεν λειτουργεί. Δεν λειτουργεί ούτε αυτό. Τα περισσότερα δεν λειτουργούν. Το επόμενο είναι αυτό το Nokia 5200. Ούτε αυτό δεν είναι λειτουργικό. Αυτό είναι ένα ψεύτικο iPhone 7. Αυτό είναι ψεύτικο. Το επόμενο είναι αυτό το Nokia. Έχει κακή οθόνη. Όταν το συνδέεις για φόρτιση δείχνει μόνο άσπρη οθόνη. Αυτό δεν λειτουργεί τόσο καλά. Χάλασε. Το επόμενο είναι αυτό το Alcatel BF3. Δηλαδή έχουμε δύο Alcatel BF3, αλλά αυτό δεν λειτουργεί καν. Λοιπόν, το επόμενο είναι αυτό το Nokia. Ποιο Nokia, μια στιγμή να το ανοίξω. Nokia 6070. Ούτε αυτό δεν λειτουργεί. Επόμενο, αυτό είναι ένα κι άλλο Alcatel. Πώς το ανοίγω τώρα. Ένα λεπτό. Ωραία.
Λοιπόν, είναι το Alcatel 101 το 1010D. Το κλείνω. Μη λειτουργικό. Δεν λειτουργεί. Το επόμενο είναι αυτό το Nokia. Nokia 2760. Πάρα λίγο να μου πέσει. Ούψ, ούτε αυτό δεν λειτουργεί. Flip phone. Δεν λειτουργεί. Το επόμενο είναι πάλι ένα Nokia. Nokia E61. E61. Δεν λειτουργεί. Ποιο άλλο. Το επόμενο είναι αυτό το Sony Ericsson. Λοιπόν, να ρίξω μια ματιά. Λοιπόν, Sony Ericsson W200i. Μη λειτουργικό. Τα επόμενα είναι δύο τέτοια Sony Ericsson. Ούτε αυτά μη λειτουργικά. Τώρα πρέπει να το φλασάρω. Sony Ericsson K750i. Δεν λειτουργεί κάτι. Ούτε ένα δεν λειτουργεί. Λοιπόν, μου έπεσε το α35 5G. Το επόμενο είναι αυτό το Sony Ericsson, ξανά Sony. Είναι φλάσαρο K800i. Μη λειτουργικό. Ούτε αυτό μη λειτουργικό. Άτε. Το επόμενο είναι πάλι ένα Sony Ericsson. Πώς το ανοίγω. Μια στιγμή. Ούτε αυτό μη λειτουργικό, αλλά είναι το WTAF19i. Σωστά. Είναι σωστά. Λοιπόν, αυτό είπαμε μη λειτουργικό. Δεν λειτουργεί. Το επόμενο είναι αυτό το LG, είναι καινούριο. Και αυτό είναι καινούριο. Πώς είναι το... είναι λίγο δύσκολο να το ανοίξω μια στιγμούλα. Έβγαλα το καπάκι. Λοιπόν, να βγάλω και την μπαταρία. LG E455. Δεν λειτουργεί. Το άλλο το χρυσό Samsung το έχασα. Λυπάμαι, μίλησε η μαμά μου. Επόμενο κινητό είναι αυτό το Vodafone, αλλά κανονικά είναι Alcatel. Vodafone Smart II, αλλά κανονικά Alcatel V860. Λειτουργεί, αλλά δεν έχει μπαταρία. Το επόμενο είναι αυτό το Honor. Και το Honor 4H. Πού να ξέρω. Θα το δείξω στο άλλο κινητό μου, το Xiaomi. Το είδα στο Google, είναι το Honor 4C. Είναι λειτουργικό, αλλά δεν τελείωσε η μπαταρία του. Για να δοκιμάσουμε τώρα. Δεν έχει μπαταρία. Επόμενο κινητό είναι αυτό το Sony Ericsson. Πολύ σπάνιο. Σωστά. Από πού ανοίγει, ξέχασα.
Από εδώ ανοίγει και από εδώ έχει το σήμα της Vodafone. Λειτουργικό είναι. Λοιπόν, ας το αφήσουμε. Επόμενο είναι αυτό το Samsung. Λοιπόν, τώρα θα δούμε το μοντέλο του. SGHI 56560V. Σήμερα σχεδόν όλα τα κινητά μου θα πέφτουν. Λοιπόν, μη λειτουργικό. Επόμενο είναι Sony Ericsson Xperia E10i. Λοιπόν, αυτό δεν είναι λειτουργικό. Επόμενο είναι αυτό το Samsung. Ποιο είναι? GT. Έχει λεπτά γράμματα και μικρά. GTI 1270. Με αυτό λειτουργεί, αλλά δεν έχει μπαταρία. Και λείπει και η μπαταρία του. Θα πρέπει να τη βρω. Επόμενο είναι αυτό το Nokia. Δεν ξέρω αν είναι λειτουργικό. Το δοκίμασα και δεν άναψε. Αλλά κανονικά είναι λειτουργικό. Δεν ξέρω αν λειτουργεί. Αυτό είναι χαλασμένο Motorola. Ποιο είναι? Ας το ανοίγει μια στιγμούλα. Λοιπόν, δεν είδα το μοντέλο του, αλλά δεν είναι λειτουργικό, ξέρω. Το επόμενο είναι αυτό το Nokia. Όχι. Μοντέλο. TypeLay. 5310 Express Music. Δεν λειτουργεί ούτε αυτό. Επόμενο είναι αυτό το Alcatel, που είναι ίδιο με αυτό. Δεν είναι λειτουργικό το αυτό. Το επόμενο είναι αυτό το BlackBerry. Λειτουργεί αυτό το BlackBerry 9700. Λειτουργικό, αλλά δεν έχει μπαταρία, έχει χαμηλή. Όπα, το καπάκι του πώς εμφανίστηκε εδώ. Λειτουργικό, αλλά δεν έχει μπαταρία, πρέπει να το βάλω για φόρτιση. Επόμενο είναι αυτό το Samsung από τη Vodafone, το SGH E860 E860V. Δεν ξέρω τι. Ναι, σωστό. Μη λειτουργικό, αλλά έχει μια πολύ καλή κάμερα. Πολύ ενδιαφέρον, σπάνια. Εδώ έχει φακό. Να, αυτό. Μη λειτουργικό. Το επόμενο είναι αυτό το Sharp GH23. Όχι, το GH20. Ούτε αυτό μη λειτουργικό. Είναι από τη Vodafone και αυτό, αλλά μη λειτουργικό. Περιμένετε. Αυτό το κινητό έπεσε. Το επόμενο είναι αυτό το LG. Έχει ένφυση λειτουργικό. LG E610V. Όπα. Από τη Vodafone και αυτό λειτουργικό. Αλλά έχει πάλι χαμηλή μπαταρία. Πρέπει να το συνδέσω για φόρτιση. Και αυτό. Πάλι. Συγγνώμη. Το πρώτο τελευταίο κινητό είναι πάλι ένα Alcatel BF3 μη λειτουργικό. Και το τελευταίο κινητό είναι αυτό το Nokia μη λειτουργικό. Λοιπόν, να ξεκλειδώσουμε μόνο ένα κινητό. Δεν βλέπετε. Δεν έχει πει. Το ξεκλειδώσαμε.
Ευχαριστούμε που είδατε τη συλλογή μου με τα κινητά και καλά να ξεκουραστείτε και δεν ξέρω τι να πω. Περιμένετε να σκεφτώ. Και χαιρετίσματα σε φίλους και συγγενείς σας. Αντίο σας παιδιά.